Καλησπέρα φίλοι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό το εκπληκτικό κανάλι. Στο σημερινό βίντεο θα αναφερθούμε σε μια εφαρμογή που θα μας βοηθήσει να χειριζόμαστε τις Android συσκευές μας μόνο με φωνητικές εντολές. Η εφαρμογή αυτή ονομάζεται Voice Access. Το Voice Access δίνει επίσης τη δυνατότητα στο χρήστη να ανοίξει εφαρμογές και να επεξεργαστεί κείμενο χωρίς χέρια, μόνο απλά με προφορικές εντολές. Πριν φέρω μπροστά την Android συσκευή μου, ας κάνουμε μια μικρή αναφορά στο πώς ξεκίνησε η εφαρμογή. Σύμφωνα με τον blog της Google, το Voice Access ξεκίνησε το 2018, προσπαθώντας να βοηθήσει άτομα με αναπηρίες και όχι μόνο, να χρησιμοποιούν το τηλέφωνό τους μόνο με τη φωνή. Με την πάροδο του χρόνου, η εφαρμογή εξελίχθηκε αρκετά, όπως θα δούμε και σε λιγάκι, αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό, το app λειτουργούσε ως εξής. Εμφάνιζε κάποιους αριθμούς στην οθόνη, οι οποίοι ήταν λέξεις κλειδιά για να γίνουν οι εντολές. Λόγου χάρη, για να γίνει ένα scroll down, ο χρήστης θα έπρεπε να πει Tap 1, Scroll down on 5. Σε αυτό το σημείο να τονίσω ότι η εφαρμογή δεν αναγνωρίζει τα ελληνικά. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στο επόμενο μέρος του βίντεο και να δούμε πώς θα κάνουμε εγκατάσταση την εφαρμογή και πώς λειτουργεί και κάποια συγκριτικά. Ξεκινάμε ανοίγοντας την εφαρμογή Play Store. Στο σημείο αναζήτησης γράφουμε το Voice Access που θέλουμε να κατεβάσουμε. Πατάμε εγκατάσταση και περιμένουμε να κατέβει. Αυτό θα διαρκέσει από λίγα δευτερόλεπτα έως κάποια λεπτά, ανάλογα με τη σύνδεση του δικτύου σας. Αφού η εγκατάσταση ολοκληρωθεί, θα βρούμε την εφαρμογή στην αρχική σελίδα της Android συσκευής μας. Κάνοντας tap στο εικονίδιο της εφαρμογής, θα εμφανιστεί ένα pop-up μήνυμα που θα μας παραπέμψει στις ρυθμίσεις της προσβασιμότητας ώστε να ενεργοποιήσουμε το Voice Access. Στη συνέχεια, πατώντας πάνω στην επιλογή Voice Access, θα μας εμφανίσει στο πεδίο για να ενεργοποιήσουμε το Voice Access. Ενεργοποιώντας το, θα εμφανιστεί ένα pop-up παράθυρο που θα μας λέει τη χρήση της εφαρμογής. Πατώντας OK, θα μας ζητήσει κάποια άδεια. Συνεχίζουμε πατώντας Continue και η εφαρμογή μας θα είναι έτοιμη για χρήση. Όπως βλέπετε, στην αρχική οθόνη της Android συσκευής σας έχουν εμφανιστεί κάποιοι αριθμοί οι οποίοι θα σας βοηθήσουν στην πλοήγηση της συσκευής. Αλλά πριν ξεκινήσουμε την πλοήγηση, ας δούμε πρώτα ένα μικρό tutorial που μας έχει η ίδια εφαρμογή. Το πρώτο βήμα είναι για την εκκίνηση της εφαρμογής, κατεβάζοντας το Bar Notification και κάνοντας tap στο Voice Access, η εφαρμογή ξεκινάει. Το επόμενο βήμα είναι να εκφωνήσουμε το Touch Next, ώστε το tutorial να προχωρήσει παρακάτω. Στη συνέχεια μας ζητάει να πούμε τον αριθμό που είναι πάνω στο Next για να πάμε στο επόμενο βήμα. Αυτό που εμφανίζεται είναι ένα απλό τυπικό scroll down. Στο επόμενο βήμα αυτά που βλέπουμε είναι κάποια επεξεργασία κειμένου και πώς τη χρησιμοποιούμε. Στο τέλος μας δίνει κάποιες εκφράσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν στην περιήγηση της εφαρμογής και της Android συσκευής μας. Αφού λοιπόν έχουμε παρακολουθήσει και το tutorial που μας δίνει η εφαρμογή, πάμε να δούμε πώς λειτουργεί μέσα στο περιβάλλον ενός κινητού τηλεφώνου και κάποιο συγκριτικό με κάποια παρόμοια εφαρμογή. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, το σκηνικό έχει αλλάξει και αυτό γιατί η σύγκριση θα γίνει ανάμεσα σε μια Android συσκευή που έχει εγκατεστημένο το Voice Access και σε μια iOS η οποία έχει ήδη προεγκατεστημένη μια παρόμοια εφαρμογή. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το συγκριτικό μας από μια περιήγηση στο home screen, σε εφαρμογές και σε κάποιες αλλαγές ρυθμίσεων. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα απλό swipe left, swipe right, swipe right, swipe left, swipe left, swipe left. Όπως βλέπετε, ενώ το Voice Access αναγνώριζε αυτά που έλεγα, δεν ανταποκρινόταν. Πάμε να ξεκινήσουμε με κάτι απλό. Quick Settings, Touch 13, Touch 13, Open Bluetooth, Close Bluetooth. Ας δούμε τώρα την εκδοχή από τις iOS συσκευές. Open Control Center,
Tab 6. Tab 6. Open Bluetooth. Open Bluetooth. Go back. Το επόμενο συγκριτικό θα γίνει στο YouTube. Πάμε να ξεκινήσουμε με την Android συσκευή. Open YouTube. Touch 8. Touch 8. Touch 8. 4K video. Back. Seventeen. Go home. Όπως είδατε δεν ανταποκρίθηκε σε όλες τις εντολές το voice access. Ας δούμε τώρα την iOS συσκευή. Open YouTube. Search. Tap Search. Tap 3. 4K video. Tap 37. Tab 6. Και όπως βλέπετε το βίντεο παίζει Go home. Όπως είδατε και οι δύο εφαρμογές είχαν τα θετικά και τα αρνητικά τους. Τώρα για το ποια νίκησε το αφήνω πάνω σας. Περιμένω την άποψή σας στα σχόλια από κάτω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Καλή συνέχεια. Το συγκεκριμένο βίντεο αποτελεί εργασία με τίτλο Voice Access για το μάθημα του είτε εξαμήνου επεξεργασίας ομιλίας και ήχου του Ιωνίου Πανεπιστημίου.